αγαπημένοι μας φίλοι, είμαστε οι M&M Brothers και θα παίξουμε σήμερα για άλλη μια φορά στα Blue Guys. Πάμε προς τα πράγματα μας, έλα. Γιατί έχει ζυχεράκι, πάνω μπορούμε κάτι να πάρουμε. Και υπάρχει και το αναδαφνίσει που μπορείς να αναδαφνίσεις. Πάμε να δω. Γιατί εκεί να τα πέντε είναι πόρτο ρε. Και πόρτο είναι ότι μπορείς να πας και αυτό να φέρει. Και μετά θα δημιουργήσουμε κι άλλο. Παιδιά εκεί κάτω λέει άμα να δαφνιστεί γίνεται τέτοιο ενώ άμα και μια κουκάμα θα κάνουν ακόμη πιο καλό. Παιδιά εδώ ήταν η πρώτη που είχαμε πάντα και εδώ την έχουμε αναδαφνίσει αλλά δεν το είχαμε πει. Απλά εμείς τώρα θέλουμε μια αναδαφνίση. Και κάνουμε τη hacker δουλειά. Εδώ θα κάνουμε άλλες 5 και κάνουμε τη hacker δουλειά. Μετά θα κάνουμε τη χρυσή. Λοιπόν, τώρα πάμε να παίξουμε τα μόψη στα παιδιά. Έλα, πάμε. Κάτσε, πράσινο. Δηλαδή κάτι διάγραψε όλους τους φιλαράκους που σου έλεγα. Γιατί αυτοί θα μας κλέβουν. Μας κλέβουν, ναι. Αυτό να σου το κρατήσουμε, καλά έχει, εντάξει. Πάμε τώρα μια πίστα να τα δείξουμε στα παιδιά. Λοιπόν παιδιά, αυτή τη τερματίσαμε μόλις τώρα. Λοιπόν πάμε στη πίστα, όχι Σαμπρίνα, ούτε. Γιατί και το αφήσουμε το βίντεο, ήταν πολύ ωραία. Κάτσε, πρώτο, δεύτερο. Στο τέταρτο δωράκι θα πάρουμε 200 και θα πάρεις κι άλλα τέτοια, γι' αυτό παίξε αυτήν, εντάξει, την είδα και έχει τα καλύτερα. Τέλος πάντων έχει και ομάδα. Παιδιά, δεν σ' αρέσει έτσι να σου πει. Α, είναι σαν να ζαλίζεται, σαν να ζαλίζεται. Και ο μαμάκιος παιδιά είναι! Πάρε! Πρώτη φορά δεν είναι πάνω. Δεν το θυμάσαι. Τι έκανα ρε! Πάρε! Μάλλον δεν πρέπει να μας έχει πάρει.
παιδιά, σε αυτό δυσκολευτήκαμε. Αυτό είναι τέλειο. Απίστευτο. Όπα! Τι έκανα ρε, τι έκανα. Πρώτος είμαστε. Τι έγινε. Έχουμε το Fortnite, το Stumble Guy, το Roblox δεν έχουμε και το άλλο. Αφού εσύ τη δοκίμασες. Ναι, αυτή δεν ήταν πολύ. Μπορεί. Μετά θα το πάρουμε. Αυτό είναι καλό, γιατί μετά παίρνεις και skin, καλά λέω. Κάτσε. Έκανες το δωρεάν spin. Τι έτυχες? 5 τζεμάκια. Όχι, δεν είχες τι. Αλήθεια, αλλά 5 τζεμάκια. Εντάξει, εγώ πιστεύω απλά ίσως υπάρχει κάτι μέσα. What? Oh shit, oh shit. Αυτό τι είναι? Όχι, αυτό γράφεις μία λέξη απλά και σου βγάζει κάτι. Εμείς δεν θα το κάνουμε γιατί δεν δίνουμε λεφτά στο παιχνίδι. Γιατί στο Mr. Αντώ θυμάστε τι το κάνατε. Του τρώγετε τα λεφτά τζάμπα. Αυτό σε ποιο? Αυτό στο δωρεάν. Όχι, δεν παίζει στο δωρεάν τροχό. Κάτσε να αλλάξουμε λίγο τα emote, αφού δεν τα χρησιμοποιούμε καν. Βασικά μια χαρά. Να παίξουμε μια κανονική. Στο τέλος σκηνάκι, γι' αυτό το κάνουμε, εντάξει. Γιατί θα πάρουμε και καινούριο skin. Εμείς δεν έχουμε και πολλά skin, γι' αυτό θέλουμε. Παιδιά, σας παρακαλώ, κάντε όλοι subscribe, γιατί έχει περάσει, γιατί υπήρχαν και τα γενέθλιά μου. 8 Απριλίου ήταν τα γενέθλιά μου. Μπερδεύτηκα. Παιδιά, από κάτω, στο τρίτο σκαλί, άμα μένεις εκεί πέρα είναι το σπίτι του μαμάκια. Καλά, υπάρχει και μια βλακεία μύθος σε αυτό το map, αλλά γιατί δεν το κάνουμε, γιατί είναι για και σκηνάκι το 10ο δωράκι από αυτή την πίστα. Χάσαμε. Μάριε! Όχι! Μάριε, σταμάτα!
μου κι εσείς άτομα. Τρέχω! Όχι! Κάνε πουλί! Εσύ έφυγες. Ναι. Θα το ξαναπαίξουμε. Δεν μπορώ, δεν είναι καλό γιατί δεν υπάρχουν πολλές αναβαθμίσεις. Θα πάμε μισή. Ναι, όμως θα πάρουμε στο τέλος σκηνάκι. Σιγά το πολύ, ένα επικράτημα. Εγώ θέλω να πάρουμε σκηνάκι. Τι θέλεις, θα πάω να πλακώσω στην πίστα για να πάρω δωράκι, το σκι ή να σπάσω ή να σπάσω. Ω, γατόνι! Εμείς ξέρουμε έναν κόλπο από παλιά που μπορείς να χοροπηδήξεις. Παιδιά, είδατε το κολπάκι. Η κεφάλα. Ναι, έχουμε περάσει. Μια χαρά τέταρτος. Όχι, μύθικ είναι. Μύθικ. Τσιβί. Ναι, μπορεί. Έχασε, ναι. Ναι. Έχασε ένα από τα καλά σκίζικο. Δεν σε εντάξει ποτέ. Ο Χατώνης νίκησε. Γάτα. Άμα πεθάνουμε ξέρεις πόσο κακό είναι. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Έχεις λίγο κόρνο. Δεν θα παίξω ποτέ. Παίξε αυτό. Μη. Όχι Μάριε. Δεν θα παίξεις τόσο γρήγορα. Δεν θα παίξεις τόσο γρήγορα. Μάριε, δεν έχω περάσει σχεδόν καθόλου. Λάθος, Μάριε, σταμάτα, δεν θα παίξεις. Ζήτω πάλι κι εγώ τόσο γρήγορα. Καλά, σε αυτήν εννοείται θα ξαναγεννικήσουμε γιατί πριν λίγο. Hacker! Να κάνουμε το μύθο, δεν έχει. Απλά δεν μπορούν, γίνονται και όλα πάντα. Κάποια είναι θαύματα πάντως. Ναι, είμαι από τους γιατί ρε! Τέλος πάντων είναι όχι! Τι! Τι!
δεν χάσαμε. Καλά τι έγινε ρε και έγινε αυτό, καλά λέω. Σε 3 προσπάθειες σχεδόν όλοι περάσανε. Τι πίστα είναι για τελικό. Πες μου, δεν είναι για τρέξιμο. Τέλος πάντων δεν είναι για τρέξιμο, εντάξει, καλά λέω. Γιατί μα ήταν να προχωράς θα ήταν ακόμα πιο δύσκολο. Ναι, ακόμα καλύτερα που έχω και πολλές καρδιές. Τέλος πάντων έχουμε τόσες πολλές καρδιές. Πόσα άλλα μάχτια υπάρχουνε. Θα χάσουμε. Αφού έρχονται τόσα πολλά μάξια. Θα χάσουμε. Τέλος πάντων δεν χάσαμε και πρώτη. Τέλος πάντων δεν θα χάσουμε πρώτη, καλά λέω. Τέλος πάντων δεν χάσαμε και πρώτους, καλά λέω. Κάποιος η αστυνομία να μας σκοτώσει όλους. Παιδιά, η αστυνομία παίζει να μας σκοτώσει όλους. Σπιν! Ναι! Παιδιά, θα μείνουμε μέχρι το και να το κάνουμε. Παιδιά, γράψτε κάτω στα σχόλια. Εγώ το κάνω. Για ένα σπινάκι, τέλος πάντων. Βλακεία θα τύχει, φαίνεται. Ναι, βλακεία θα τύχει. Τέλος πάντων δεν το είχαμε, καλά λέω. Πόρα φίλε, για λίγο να τύχουμε το jackpot, το αγαπημένο μου σκηνάκι. Ρε φίλε, είναι και σπες. Μπορεί να πω. Μαρίνα, σου πω κάτι. Αφού δεν μπορούμε, τι λες να παίξουμε κανονικές, γιατί σε λίγο θα μπορούμε, να. Εντάξει. Γιατί έχουμε και καιρό να παίξουμε κανονικές πίστες. Ναι, το λέω. Είναι γελά. Με μια μέρα, παιδιά, θα κάνουμε βίντεο με Minecraft. Παιδιά, μια μέρα θα κάνουμε και βίντεο με Minecraft. Γράψτε κάτω στα σχόλια αν θέλετε να κάνουμε βίντεο και με Minecraft. Yeah! Τέταρτος. Είναι στη μέση της πίστας. Εντάξει. Απλά θα πάρουμε όσα θέλουμε, το ξέρεις.
διώχνω απλά. Θα περάσουμε σίγουρα. Γιατί βλέπεις πόσα πολλά παίρνουμε. Στη μέση θέλει να πάω, παιδί μου. Το καταλαβαίνεις. Πόσα άλλα θα πάρουμε, ρε? Δεύτεροι είμαστε ακόμα. Καλά, ο άλλος πώς έχει? 40. Τέλος πάντων δεν πεθάναμε. Καλά λέω. Ευχαριστούμε πολύ. Εννοείται πως θα νικούσαμε, καλά λέω. Είχαμε πάρει σχεδόν 40. Ο Μίστερ Μπίστα πόσο φαίνεται έχασε. Και τελικό πες μου ότι δεν θα τρέξει. Πες μου ότι δεν θα τρέξει. Τέλος πάντων, αυτή την πίστα έχουμε καιρό, καλά λέω. Γιατί μας λείπει. Άμα μείνεις εκεί πάνω τι γίνει? Όποιος θα πάρει περισσότερα νικάει. Α, δηλαδή το... Πάνω κεράσι έχει ρε κουφό. Εσύ κάθεσαι. Πού έχει πάνω? Μπροστά σου. Δηλαδή ο χρόνος είναι χρόνος. Η φράουλα! Για να γίνει. Εννοείς για να γίνεις ο Batman. Τα φαντάσματα. Παίρνεις πόντους όταν σκοτώνεις τα φαντάσματα. Μην παίρνεις μπροστά. Μάλλον θα νικήσουμε. Εντάξει, 85 έχουμε. Μου λείπει η μουσική του Batman, καλά λέω. Παπάδες. Όχι παπάδες. Πού είναι? Αφού μετά μεγάλα. Αφού μετά μεγάλα γίνεσαι. Μαριέ, όταν είσαι με τα μεγάλα γίνεται. Κάτσε να πάω στη μυστική πύλη. Να πάω μυστική πύλη. Τέταρτος είμαι. Έκτος, έβδομος. Πάρε γρήγορα. Προσπαθώ ρε. Τελικός ήτανε. Ναι, όχι βασικά. Όχι, αφού έδειχνε 2 πίστες είναι. Άλλη μία παίζεις. Άλλη μία. Όχι, 2 πίστες έλεγε. Αυτός ήταν τελικός. Άρα, γιατί τα χάσαμε όλοι και ήμασταν στο ίδιο νούμερο. Δηλαδή, υπήρχε άλλη μία πίστα.
άτομα. Καλά πως έχω χαρεί που είμαι σε τελικό ξανά. Που είμαι σε τελικό. Θα πεθάνετε όλοι, αυτό σημαίνει, το ξέρεις. Θα πεθάνετε. Κάτσε. Οπα, δεν με στέλνετε. Δεν με στέλνετε. Τέλος πάντων υπάρχει και η δουλειά. Δεν σηκωνόμαστε. Τέλος πάντων δεν χάσαμε και τελευταίο. Τέλος πάντων όχι και πρώτος, καλά λέω. Τι? Σε κάνω φιλαράκο. Τι τον έκανα φίλε, να έχασα και πήρε κορώνα. Καλά, μπορεί. Δεν μπορώ. Κάτσε, ίσως μπορούμε να τα βαθμίσουμε. Μαρία, σε ποια πίστα θα τα βαθμίσουμε? Παίρνουμε για να το κάτσε. Και δεν θα μπορέσουμε μετά να ξαναπάρουμε. Και δεν θα μπορέσουμε να βαθμίσουμε. Μα ρε μετά δεν θα τα βαθμίσουμε. Και αν θα πάρουμε δεν θα μπορέσουμε να την κάνουμε 10. Μα δεν γίνεται! Μάρια, να σου πω γιατί! Τότε Μάρια, από 2050, τα πόσο θέλει ακόμα. Ενώ για να γίνει 500 κι όλα 2050 και 2050 πρέπει 500. Ναι, δεν μπορούμε γι' αυτό. Πόσο κάτσε ρε! Σταμάτω! Για πόσο κάνει? 300 με... Κάνει 500. Μετά 400. Πόρε, φίλε, δεν θα την αναλύσω. Όχι, πρέπει να περάσει και η μέρα. Μάρια, δεν γίνεται να σου πω γιατί. Σου λέω, θέλει άλλα 2.500. Μάρια! Όχι, δεν είναι. Μάρια, το ξέρεις που δεν θα μπορέσουμε ποτέ. Τι? Μάρια, από 900 και 200 και δώσουμε άλλα 200, πώς γίνεται? Ναι. 1100. Καλά, μπορεί να μπορέσουμε, εντάξει, καλά λέω. Πρέπει εμείς να παίξουμε και να το κάνουμε. Ας παίξουμε αυτή, ναι, γιατί στο τέλος υπάρχει και σκύφα και θα και είμαστε κοντά να πάρουμε και λίγο 200. Καλά, μέχρι να τελειώσω αυτά τα δωράκια σου το δίνω. Θα τελειώσω τα δωράκια, τότε σου το δίνω. Όσα λεπτά παίξω, τότε και τόσο θα παίξεις εσύ. Εντάξει. Μάριε, όταν τελειώσω τα δωράκια και εσύ θα τελειώσεις, δεν
10 δωράκια κι εσύ, εντάξει? Γιατί αυτό είναι σωστό. Πριν απλά δεν κάνω κάτι, κοιτάζαμε λίγο τα σκηνάκια απλά. Τα δωράκια απλά πριν. Τέλος πάντων μπορεί να νικήσουμε. Νικήσαμε. Τέλος πάντων νικήσαμε. Τι Πάκο νίκησες. Ορίστε. Όχι. Είδα το είδα κάποιο. Μονόπολη. Έχασε η Μονόπολη. Τέλος πάντων έχασε να σου πω γιατί. Γιατί αυτή είναι χακαρεμένη Μονόπολη. Μ' αρέσει πήρα αυτό το ματάκι να δεις. Μαριέ, απλά γιατί παίζω γύρους. Αυτό είναι τέλειο, καλά λέω. Ναι. Ένα, 3, 4. Πέντε. Ορίστε Δία. Παιδιά, εγώ λίγο που βλέπουμε το Ιησού και τη Ναζαρέτ, απλά εγώ λίγο κοιμήθηκα, μου πήρε υπνάκος απλά, παιδιά. Απλά γι' αυτό έχω τόσο ενέργεια. Λίγο να πέσω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 και 18. Άμα το καταφέρω. Δωράκια εσύ θα νικήσεις και 10 εγώ, εντάξει? Τι? Μαρία, όταν πάρω 10 δωράκια και εσύ θα παίξεις για 10 δωράκια, εντάξει? Είμαστε σύμφωνοι. Άμα παίξω εγώ όλο αυτό, τότε μετά εσύ θα παίξεις άλλα 10 δωράκια. Μαρία, και εσύ άμα περάσει μια ώρα και εσύ θα παίξεις μια ώρα, εντάξει? Παιδιά, άμα έρθει και άλλη μέρα και μπορούμε ακόμα να αναδαθμίσουμε, τότε είναι λίγο τυχερό, γιατί θα ξαναναδαθμίσουμε την πουνιά μας και θα γίνει λίγο καλό για εμάς, γιατί μετά θα γίνει λίγο κάτι καλό. Γιατί μετά θα μπορέσουμε να αναδαθμίσουμε την πουνιά και να την κάνουμε hacker πουνιά. Η χρήση είναι πιο καλή από το hacker, γιατί η hacker είναι λίγο χειρότερη, όμως η χρυσή είναι η πιο καλή μπουνιά που υπάρχει στον κόσμο.
θα νικήσω. Έχει πάρα πολύ καλή κλωτσιά. Εμείς έχουμε καλή μπουνιά. Η μπουνιά, μόνο μπουνιά. Παιδιά, το έχουμε κατεβάσει και στο καινούργιο μας. Το Σαμουράι. Και έχουμε πάρει την καρδιά και το κεραυνό, παιδιά, είναι πάρα πολύ καλός. Αυτή την πίστη το θυμάστε τι έγινε, έχασα. Τζάμπικερ. Πάμε. Θα πεθάνετε όλοι σας. Όχι. Παιδιά. Να ξέρετε, μόνο ο Ρονάλντο μην υποστηρίζει κανένας τον Μέση. Μέση μην υποστηρίζει κανείς. Ο Μέση είναι χάλια παίκτης. Ο Ρονάλντο ξέρετε πόσο καλός ήταν τα παλιά χρόνια. Γι' αυτό τώρα προσπαθεί να... Απλά τώρα δεν είναι τόσο καλός. Όχι γιατί έχουν περάσει, απλά γιατί τον χτυπήσανε στη Γαλλία. Και τώρα το καλό του πόδι δεν είναι καλά, γι' αυτό δεν είναι απλά τόσο καλό. Εγώ κι αυτός μόνο! Μα εγώ κι αυτός μόνο μείναμε! Λες να πάρουμε κορώνα. Μας θέλουν και άλλοι μηνύματα, δεν μας θέλει μόνη Στέλλα, που ξέρει. Και ο Μπάμπας. Όχι. Άλλα άτομα που δεν ξέρουν. Δηλαδή και αυτοί που μας κάνουν εγγραφή. Ναι. Μπορούν. Ναι. Α, δηλαδή και ο subscriber μας κάνει. Όχι. Όχι. Τέλος πάντων, ήμασταν πάρα πολύ κοντά. Και παίξαμε πάρα πολύ όλα. Με αυτό να το κάνω. Τι είπε? Κανένα ηλεκτρονικό. Σου είπα 10 δωράκια, εγώ 10 δωράκια εσύ. Κάτσε. Τώρα θα κάτσε. Παίζεις. Κάτσε, περίμενε λίγο. Περίμενε. Ευχαριστώ πολύ. Να δω πόσα λεπτά λίγο θα παίξω. 49 λεπτά παίζω. Πάμε να δούμε, θα παίξουμε. Αγγελικά, με κάνεις έτσι. Ναι. Είμαστε πρώτοι. Ορίστε. Ορίστε. Κοίτα, 104 ακόμη πρώτοι. Εσύ δεν θα περάσεις.
Μάγας, έχει ομάδα εκείνο, φαίνεται αμήν. Τέλεια παιδιά, πάμε, τέλεια. Ναι. Σε παρατηρούνε. Ναι. Όχι. Όχι. Ναι. Δε καθόλου. Τώρα δεν σε βλέπουνε. Αγγέλη, πρώτος είμαι. Τι θα πεις τώρα? Ναι. Και ο φίλος μας τα πάει τέλεια. Τα έχουμε καταφέρει όλα. Είμαστε καλύτεροι φίλοι. Δεν ξέρω, είμαστε καλύτεροι φίλοι, ναι. Ναι. Εντάξει. Σβούρα, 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 σβούρα. Παιδιά, είναι μεγάλη σβούρα αυτή. 18, 25, 26, 29, 30, 31, 32, 32. Τι είπε. Sounds good. Καθόλου. Ναι ρε, είμαστε δεύτεροι. Εσύ πας χαλιά. Εσύ πας τέλεια. Εσύ πας χαλιά. Εσύ πας τέλεια όμως. Oh shit, μάμα, η μάμα, ο Γκόγκος. Έχασε ο καημένος. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Έχασες μου, χαχα, χασέ.
Ή έχασε. Ω, φαίνεται έχασε. Έχασε. Δεν ξέρω, άσε μου. Έχω θυμώσει. Πήρα κι άλλη κορώνα. Γιατί? Εντάξει. Πώς σταματάμε? Παιδιά, τελειώνει το βίντεο κάπου εδώ. Γι' αυτό αν σας έρθει το βίντεο κάντε ένα like. Σας αγαπούμε πολύ.